Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε τρίτες στον δρόμο Χιτζάζ και συγκεκριμένα στον δρόμο Ντο Χιτζάζ εδώ. Το Ντο Χιτζάζ είναι ως εξής. Ντο, ρε ύφεση και όχι ντο δίεση, γιατί σε μια κλίμακα δεν μπορούμε να έχουμε δύο φορές το ίδιο όνομα νότας, άρα ντο ρε ύφεση, ντο ρε ύφεση μη, φα, σολ, λα ύφεση, σι ύφεση και ντο. Αυτές είναι οι νότες λοιπόν στο ντο χιτζάζ και πάμε να δούμε τις τρίτες. Ντο με μη, ρε ύφεση με φα, πρώτο δεύτερο δάχτυλο αυτά βλέπετε. Μετά από το ρε ύφεση είπαμε ότι έχουμε τη νότα μη, άρα θα πάμε με το τρίτο δάχτυλο στη νότα μη στη δεύτερη χορδή και στη νότα σολ με το πρώτο δάχτυλο στην πρώτη χορδή. Μετά το μη έχουμε τη νότα φα με λα ύφεση. Μετά από το φα έχουμε τη νότα σολ και σι ύφεση. Μετά έχουμε λα ύφεση με ντο. Μετά έχουμε τη νότα σι ύφεση με ρε ύφεση. Και μετά τη νότα ντο με μη για να κλείσουμε την οκτάβα. Και γυρίζουμε ντο μη, σι ύφεση, ρε ύφεση. Μετά λα ύφεση ντο. Μετά έχουμε σολ με σι ύφεση. Είπαμε εδώ έχουμε φα με λα ύφεση. Μετά έχουμε μη με σολ. Μετά ρε ύφεση με φα, με πρώτο δεύτερο. Και ντο με μη. Αυτές είναι οι τρίτες στο δρόμο ντο χιτζάζ. Πάμε να τις ακούσουμε μία μαζί. Και γυρίζουμε. Αυτές λοιπόν ήταν οι τρίτες του δρόμου χιτζάζ. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!